зоографос. Ты совьешь а потом мавро архизи на вафити фоли грамми тератине ροδίζει. Ένα μουσικό ταξίδι διαφορετικό από τα άλλα θα έχουν την ευκαιρία να πραγματοποιήσουν όσοι βρεθούν στις 4 τα ξημερώματα της Κυριακής στο θόλο του φρουρίου της Φορτέτζας στο Ρέθυμνο. Είναι πολύ σημαντικό το ξημέρωμα να σε βρει με το άκουσμα το μουσικό και τη βραδιά που θα αποτελέσει ένα γεγονός κατά τη γνώμη μου λόγω των παραγόντων. Είναι ο Βασίλης Ολέκας, ο οποίος θα τραγουδήσει μόνο Χατζηδάκη, Λιτσέντε Καλημέρη, εξαμελή τη ορχήστρα, θα είναι χορευτή ο Μαυρόκοστο, θα κάνει ένα αυτοσχεδιασμό εδώ πάνω χωρίς μουσική. Θα έχουμε το τσάι του Γιώργου Τσαλούστρου. Αλλά κυρίως ο χώρος και οι άνθρωποι του, όπως η Πέπη, αυτή η σπουδαία γυναίκα εδώ, ο χώρος υποδέχεται το ωραίο. Είναι χώρος που δέχεται το ωραίο. Δεν του επιτρέπεται να κάνει άλλα πράγματα. Και εμείς λοιπόν, υπάκουοι σε αυτό, θα προσπαθήσουμε για το ανώτερο. Είναι ξημέρωμα Κυριακής και θα είναι στο κάστρο μας. Στην καρδιά του Ρεθύμνου, μέσα στην ιστορία μας. Και θα είναι πολύ μελωδικό ξημέρωμα. Ο Δήμος Ρεθύμνης έχει τη χαρά να φιλοξενεί το μελωδό του, τον αγαπημένο σε όλους και ιδιαίτερα γνωστό για τα μελωδικά ξημερώματά του. Ο γνωστός καλλιτέχνης, ο Λουδοβίκος των Ανογίων και η ορχήστρα του, 10 χρόνια μετά θα δώσουν μια συναυλία διαφορετική από τις άλλες. Η απόλυτη ισχύα της νύχτας και το ότι εδώ θα έρθουν, δεν θα έρθουν τυχαίοι άνθρωποι εδώ. Δηλαδή είναι σαν να επιλέγεις να κάνεις ένα πολύ ακριβό φίλτρο και αυτοί που θα περάσουν να βγουν στον χώρο για τη συναυλία αυτή θα πρέπει να είναι μέτοχοι αυτού που συμβαίνει. Όχι απλά θα ακούσουν, γιατί θα βάλουν ρολόι να ξυπνήσουν. Θα το θένε πολύ, που σημαίνει ότι η σχέση αυτού που γίνεται με αυτό που θα έρθει θα είναι μοναδική. Μια μοναδική εμπειρία με την Πανσέλινο στο παραπέντε και τα βότανα του Ψιλορίτη να αρωματίζουν το πρωινό. Για τον ίδιο τον καλλιτέχνη πρόκειται για μια συγκλονιστική εμπειρία την οποία έχει να ζήσει από το 2000 που ήταν η τελευταία τα ξημερώματα στο φρούριο της Φορτέτζας. Ένα συγκλονιστικό πράγμα. Το γεγονός δηλαδή της χρονιάς ήταν το καλοκαιριού. Θυμάμαι τότε 1800 άτομα. Ένα μεθυστικό πράγμα ήταν. Και μετά φύγαμε από εδώ και κατεβήκαμε στο Ρέθυμνο με το μαντολίνα νεαρή βοσκή και έγινε μια καντάδα στο Ρέθυμνο μέσα. Δηλαδή ήταν μια ομορφιά. Τώρα, συμβολικά θα πω το εξής, ότι επειδή η εποχή μας είναι πολύ δύσκολη, αυτό που είναι ζητούμενο είναι να ξανανακαλύψουμε το βαθύ μας σε αυτό. Περνούν τα σύγχρονα